Αλλά αργά, άμα θέλεις πήγαινε εκεί πέρα. Τι λες εσύ? Έλα, πέσε μου ένα τραγουδάκι εσύ. Πώς να το πω, δεν βρίσκω ένα τραγουδάκι. Εγώ το πίνω και το λέω, πέσε. Εγώ το πίνω και το λέω και γίνομαι στουπί και δεν με μένει κάτω και ο κόσμος τι θα πει. Περπατώ σιγά σιγά για να μπλέξω σε καυγά κι αρχίζουν τα παραπατήματα και τότε πια βλαστήματα. Κατεβάζω τις μισές κι ανεβάζω τις μισές και τότε πια βλαστήματα και... Δεν το ξέρω. Και τότε πια... Δεν το ξέρω ρε παιδάκι, δεν το έλεγα. Περπατώ σιγά σιγά για να μην μπλέξω σε καυγά κι αρχίζουν τα παραπατήματα και τότε πια βλαστήματα. Γεια σου Γιάννη και Αλίκη. Γεια σου Ία, γεια σου. Τώρα ο Γιάννης θα διαβάσει το ποίημα και εγώ θα το βγάλω. Γιάννη, διάβασε το από την αρχή σε παρακαλώ. Ο Γιάννης θα διαβάσει. Είμαστε από τον Χαρά. Ο Γιάννης θα διαβάσει το ποίημα που έγραψε ο Ντένις για μένα. Από την αρχή, Γιάννη, σε παρακαλώ. Να απασχολείς, τώρα διαβάζω. Άννη, διάβασε το. Διάβασε το για όλους. Για όλους, για όλους. Για όλους διάβασε το. Από την αρχή. Δεν το διαβάζει τώρα, τι κάνει. Λοιπόν, κατέβασε τώρα. Και άμα βάλουμε στοίχημα τότε διαβάσει. Γιατί μ' αγαπάει. Διάβασε. Είναι για σένα. Θέλω να το καταλάβω. Το καταλάβεις. Κατεβάζω την εισοδή. Τι εννοεί? Κιλάω, το ένα, μισές. Είχαμε οκάδες. Οκάδες, βέβαια, είναι παλιό αυτό το τραγούδι. Μισή οκά κρασί. Βέβαια. Για να δούμε, αυτός ο άνθρωπος δεν τον παίρνει φωτογραφία κανένας. Άρε μάνα μου, πασά στα Γιάννενα. Για πάρε κι εσύ. Πάρε κι εσύ ρε κυρά. Και θα κοιτάω σαν το γορίλα. Τι μου δίνεις αυτό? Τους ανθρώπους. Να είσαι οπερατόρ. Οκ, να πάρω εγώ εσάς? Ναι. Οκ. Έτσι. Όχι, από το άλλο μέρος. Alright. Yeah, I can see you now. Οκ. 45 Γιάννη. Γιάννη. Θα πάω this way. Θα πάω this way first and then I'm gonna go this way. Πρώτα, και μετά τον άντρα μου τελευταίον. Να φαίνουμε μέσα, όχι να μου πω. Κοίτα γιατί και πέσεις. Look at me, mister. Πόσο σε αγαπά, πόσο την αγαπά. Hey, mister. Mister, πέσεις πόσο την αγαπά. Look at this way. Okay, viva. Πέσεις όταν... Viva. Tell me you love me. Γιάννη, τη συναντάς για πρώτη φορά. Κάνε της ένα course να δούμε πώς θα την πείσεις. Πώς θα με πείσεις, για πες μου. Τι να σε πεις την ώρα που το έκανε ο Γιάννης, τι να σου πω πως ήτανε. Λες και... Για εξομολογήσου μου όταν με πρώτα... Γιάννη, έκανες τη μεγαλύτερη αγκαρία του κόσμου την ώρα. Είδε ωραία. Είδες που δεν το έχει ο άνθρωπος. Κούκλα μου, εσύ είσαι ζωή μου. Ναι. Πες το μου εσύ, Ηλία. Οι πράξεις. Ηλία. Με πράξεις και όχι λόγια. Για πες μου. Οι πράξεις έρχονται μετά μου, ρε. Όχι. Τα λόγια είναι μπουρδες. Ηλία. Για πες μου εσύ όταν θα με συναντούσες. Τι θα μου έλεγες? Θα σου πω, κούκλα μου, πώς σε λένε? Αλίκη. Ο παπάς σε έβγαλε 2-3 φορές στην κολυμπήτρα η μία. Δεν θυμάμαι. Κάτι τραγούδια παλιά, θυμάμαι που λέει ένα τραγούδι. Έλα, κλείστο τώρα. Λοιπόν, πώς κλείνει? Το πάνω.